Όταν ήμουν παιδί, μπορούσα στα αλήθεια να πετάξω. Θυμάμαι μια φορά που είχα πετάξει. Ήταν φθινόπωρο, την πρώτη χρονιά που πήγαινα στο σχολείο. Και έτσι όπως έτρεχα κόντρα στον άνεμο, πήδηξα λίγο πιο ψηλά, άνοιξα τα μπράτσα μου και τότε με σήκωσε ο αέρας τόσο πολύ που μπόρεσα να φτάσω 10-12 μέτρα πιο κάτω. Περίπου. Σχεδόν πέταξα δηλαδή. Αλλά δεν ξεκούμποσα το παλτό μου και δεν πέταξα. Όχι επειδή φοβόμουν, όχι. Να ανέβω δεν ήταν πρόβλημα. Αλλά πώς θα κατέβαινα? I was 5 and you were 6. We rode on horses made of sticks. You wore black and I wore white. You would always win the fight. Bang, bang.